Μπροστά μου βλέπω μια δεντράρα και μια πετράρα. Πετροδεντράρα. Δείτε εδώ τώρα. Κατασκευή της φύσης, παιδιά. Δείτε εδώ. Η φύση είναι ο γλύπτης και το αριστούργημα είναι αυτό το δέντρο. Παιδιά, αυτό πρέπει να είναι εκατοντάδες έτη σε ηλικία να έχει αυτό το σπίτι. Το δέντρο. Είναι και σπίτι. Μοιάζει, παιδιά, εγώ θα μπορούσα να ζήσω εδώ. Δείτε, έχει φτιάξει ένα κτίσμα που έχει υπόγειο από κάτω. Βλέπουμε έτσι κάτω από το βράχο. Μετά πάνω έχουμε το ισόγειο. Ανεβαίνει πιο πάνω. Είναι πολυκατοικία του δάσους. Και δείτε τώρα σχήμα που έχει το δέντρο. Δηλαδή αυτό το πράγμα γίνεται. Είναι σαν τείχος αυτό εδώ. Είναι σαν τείχος κανονικότατα. Εγώ πάντως μπορώ να μείνω εδώ πέρα, νομίζω. Άκουσε το. Hello, ποιος είναι? Ποιο είναι? Wow. Σούπερ είναι. Και συνεχίζει να ανεβαίνει και να μεγαλώνει. Το έχουμε ξαναδεί βέβαια στο παρελθόν, πριν 2 χρόνια ήταν εδώ, αλλά συνεχίζει. Αυτό δεν σταματάει. Πάει. Ανενόχλητο. Έτσι όπως θέλουμε να βλέπουμε κάθε ζωντανό οργανισμό. Καλά, στην Ελλάδα έχουμε κάτι πλατάνια εκεί επίσης που είναι αιωνόβια. Αιωνόβια, ναι, τα έχω δει. Και θέλω να τα ξαναδώ βέβαια. Γιατί και η Ελλάδα έχει πανέμορφα μέρη, ανεξερεύνητα από εμάς τουλάχιστον. Και φυσικά θέλουμε να τα εξερευνήσουμε. Και όχι μόνο εκεί που έχουμε πάει, νησάκια, Χαλκιδική, Θεσσαλονίκη κτλ. Και την Πελοπόννησο και τη στερεά Ελλάδα. Και στο Ιόνιο, που εγώ δεν έχω πατήσει καν το πόδι μου ποτέ στο Ιόνιο. Και εγώ δεν μετράει, ήμουν μικρή όταν πήγα στην Κέρκυρα. Πρέπει να ξαναπάμε και Ιόνιο. Απλά έχει λίγο κρύο νερό από ό,τι θυμάμαι. Αλλά αφού μας λένε τα παιδιά εδώ ότι έχει ωραία βλάστηση δίπλα στις παραλίες. Εγώ ψήθηκα, Καλάμια είναι. Ναι, αυτά τα καλάμια ή καλαμιές ή πώς λέγονται, τέλος πάντων δεν είμαι σίγουρος. Λένε ότι είναι πολύ, πώς να το πούμε... Invasive, ναι, εισβάλλουν στο χώρο και κατακλείζουν το μέρος και γενικά είναι σαν παρασιτικό φυτό κάπως μας έχουν πει. Είναι πολύ... Τι να σου πω τώρα, όχι συμπαγές. Σκληρό. Ναι, πραγματικά ναι, είναι... Σου δίνει την εντύπωση ότι είναι άλλο υλικό, ότι είναι, δεν ξέρω, κάποιο... Πλαστικό. Σκληρό, πλαστικό ή κάτι τέτοιο. Αυτό μπορούν να το χρησιμοποιήσουν μάλλον για πολλές κατασκευές, αλλά τέλος πάντων λένε ότι είναι πολύ κακό εντός πολλών εισαγωγικών φυτό που παίρνει το χώρο, εξαπλώνεται γρήγορα και δεν επιτρέπει τα υπόλοιπα φυτά να μεγαλώσουν στη γύρω περιοχή εδώ πέρα. Σαν τον άνθρωπο δηλαδή. Ναι, μοιάζει πολύ. Γι' αυτό μάλλον να είμαστε φιλαράκια με αυτό το φυτό εμείς. Δηλαδή εισβάλλει, τα κατακλείει όλα και δεν αφήνει κανέναν άλλο να αναπτυχθεί. Τι μου θυμίζει αυτό? Το είδος μου μήπως? Δες εδώ τι έχει κάνει. Όντως έχει εισβάλει παντού αυτό το πράγμα. Ναι. Δεν ξέρω πώς θα περάσει ο Κωνσταντίνος. Ωραία. Εγώ σαν κοντή έχω και πλεονέκτημα εδώ. Λοιπόν, εγώ θα μείνω εδώ, θα λέμε μετά. Όταν τελειώσεις, έλα πίσω. Θα περιμένω. Εντάξει. Νομίζω ότι και οι ψηλοί βρίσκουν τους τρόπους τους καμιά φορά. Το ύψος έχει τα θετικά του και τα αρνητικά του, ανάλογα με το μέρος που βρίσκεσαι. Ας πούμε, στην Ολλανδία που ζούσαμε, η Νίκη δεν μπορούσε να δει από το ματάκι της πόρτας. Ήταν εκεί πάνω το ματάκι και λέω εντάξει. Εδώ πρέπει να κατέβουμε. Αλλά ο Κωνσταντίνος δεν χωράει στο κρεβάτι. Κάθε φορά βλέπω τα πόδια του να προεξέχουν έξω από το κρεβάτι. Εντάξει, 1,83 είμαι. Δηλαδή στην Ολλανδία ήμουν ακριβώς πάνω στο μέσο όρο. Στην Αγγλία είμαι λίγο πάνω από το μέσο όρο. Στην Ελλάδα είμαι αρκετούτσικα, ας πούμε, πάνω από το μέσο όρο. Ανάλογα με τη χώρα που στο Περού? Στο Περού ήμουν γίγαντας. Στο Περού ο μέσος όρος για τους άντρες ήταν 1,60 νομίζω περίπου. Είναι μάλλον για τους άντρες, ενώ για τις γυναίκες είναι 1,50. Νομίζω είναι 1,58 για τους άντρες και 1,48 για τις γυναίκες. Κάπου εκεί χοντρικά. Να σου πω κάτι. Υπήρχαν πολλοί άνθρωποι που ήταν 1,42 ναι. Στο Περού. Αλλά και στο Εκουαδόρ είχε αρκετά κοντούς ανθρώπους. Ναι. Ο κάθε λαός ναι, όντως έτσι είναι. έχει διαφορετικά έτσι, χαρακτηριστικά. Βατάρτζι. Και λοιπόν εγώ είμαι 1,60. Νομίζω είναι το κατάλληλο ύψος. Χωράω παντού. Δεν χρειάζεται να τρώω πάρα πολύ. Βέβαια στο Περού είσαι γίγαντας κι εσύ. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι τους περνούσε ένα κεφάλι τους ανθρώπους στο Περού. Και λέω, δεν υπάρχει αυτό που ζω έτσι. Από εκεί που ήμουν όλη μου τη ζωή πιο κοντή, στην τάξη μου, στο σχολείο, στο γυμνάσιο, στο λύκειο, σε όλα τα αθλήματα που έκανα, ήμουν πιο κοντή. Στο Περού ήταν όλοι παιδιά 1,50, όχι 1,40, 1,50 ας πούμε. Κάπως έτσι για να φανταστείτε λίγο να σας δώσουμε μια εικόνα. 1,45 με 1,55. Ενώ μετά στην Κολομβία λέμε, wow, τι ψηλοί άνθρωποι. Στην Κολομβία λοιπόν πάμε και λέμε wow, πανύψηλοι άνθρωποι. Εν τω μεταξύ οι άνθρωποι ήταν κανονικοί. 1,65, 1,70. Εντάξει, τώρα το κανονικό, επειδή είπα κανονική, δεν υπάρχει κανονικό. Δεν υπάρχει, όχι. Γιατί δεν μπορείς να είσαι μικρός, μεγάλος, κοντός, ψηλός, έτσι σκέτο. Πρέπει να είσαι σε σύγκριση με κάτι άλλο. Δηλαδή δεν υπάρχει ψηλός αν δεν υπάρξει κοντός. Απλά θα ήταν κανονικός. Καταλάβατε. Δηλαδή, αν ήταν όλοι 1,80, τότε δεν θα ήταν το ψηλό το 1,80. Αλλά μετά την Κολομβία πάμε στην Βραζιλία, στη Μανάους, στον Αμαζόνιο και λέμε wow,
παιδιά, λέμε, οι άνθρωποι είναι ψηλοί εδώ πέρα. Ήταν ακόμα πιο ψηλοί από τους ανθρώπους της Κολομβίας. Οι άνθρωποι στη Βραζιλία είναι αρκετά πιο ψηλοί. Γενικότερα υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Μπορεί να δεις πολύ ψηλούς ανθρώπους στη Βραζιλία, μπορεί να δεις και κάποιους που είναι αρκετά κοντοί. Υπάρχει μεγάλη ποικιλομορφία. Ας πούμε, είδαμε μια κοπέλα που μας έρβηρε το πρωινό μας, η οποία είχε ξανθά μαλλιά και γαλάζια μάτια. Ναι. Και της λέει: Κωνσταντίνος, από πού είσαι, γιατί δεν είναι τόσο συνηθισμένο. Σκέφτηκα ότι είναι από το Νότο, από το Rio Grande do Sul. Σκέφτηκα ότι είναι από το Rio Grande do Sul, γιατί εκεί έχουμε πάει και έχουμε δει πολλούς ανθρώπους γερμανικής καταγωγής. Στο Νότο, γενικά, οι άνθρωποι, φημίζεται εδώ στην Βραζιλία, ότι είναι πιο πολύ ξανθοί με γαλάζια μάτια, πιο λευκοί. Κάτι που σημαίνει βέβαια πηγαίνοντας προς τον Νότο, περισσότερο και στην Αργεντινή. Γενικότερα, ο Νότος της Νότιας Αμερικής έχει περισσότερο λευκούς ανθρώπους, ξανθούς, με γαλάζια μάτια. Ενώ όσο πηγαίνεις προς τα πάνω, αρχίζουν να γίνονται πιο πολύ ανάμεικτοι, σκουρόχρωμοι, κάποιοι αφρικανικής καταγωγής, κάποιοι ανάμεικτοι, ας πούμε, καταγωγή. Κάποιοι έχουν και στοιχεία απογιγενείς. Βλέπεις μεγάλη πρόσμιξη από πολλά χαρακτηριστικά των διάφορων λαών που υπάρχουν εδώ πέρα και υπήρχαν εδώ πέρα. Αλλά αυτή η κυρία σήμερα, λέω, μήπως είσαι από τον Νότο? Λέει, όχι, από το Ρίο είμαι, καμία σχέση. Καμιά φορά τυχαίνει κιόλας να πετύχεις άνθρωπο που είναι ξανθός με γαλάζια μάτια, ντόπιος από εδώ, πολλών γενναιών, αλλά προφανώς θα υπάρχουν και κάποια γονίδια εκεί στο παρελθόν από κάπου η Γερμανία, ποιος ξέρει, έτσι. Εμένα μου αρέσει η ποικιλομορφία. Ναι. Δηλαδή είναι ωραίο, ευχάριστο για μένα να βλέπω πολλούς διαφορετικούς ανθρώπους. Δηλαδή και στην Ευρώπη το συναντάς αυτό. Στην Αγγλία έχει πάρα πολύ μεγάλη ποικιλομορφία, στο Λονδίνο. Στο Λονδίνο, ναι. Στην Ελλάδα επίσης, δηλαδή δεν είναι όλοι οι καρμπόνοι ίδιοι. Στο Περού ήταν πιο ίδιοι οι άνθρωποι μεταξύ τους. Είναι όλοι με πολλά γονίδια από τους Ίνκας, λένε. Ότι έχουν διατηρηθεί τα γονίδια των Ίνκας, που ζούσαν μέχρι πριν 200 χρόνια περίπου, νομίζω. Περίπου 80% λένε γενετικά οι άνθρωποι στο Περού είναι Ίνκας. Πολύ ενδιαφέρον, έτσι. Δεν έχουν χάσει ακόμα τις ρίζες τους, δεν έχουν απομακρυνθεί τόσο πολύ. Και νομίζω ότι ίσως να είναι και πιο κλειστοί με τους άλλους λαούς γι' αυτό. Ναι, δεν ξέρω αν είναι πιο κλειστοί. Εμάς μας φάνηκαν λίγο κλειστοί οι άνθρωποι στο Περού, επειδή δεν τους καταλαβαίναμε τόσο τους μορφασμούς, τη γλώσσα του σώματος κλπ. Ενώ στο Εκουαδόρ που λένε ότι μοιάζουν πολύ δεν είχαμε τέτοιο πρόβλημα. Καμία σχέση. Όμως μια χαρά με τους ανθρώπους στο Εκουαδόρ. Φυσικά στην Κολομβία τους θεωρούσαμε πολύ πιο ζεστούς και χαχαχά, όλους σου μιλάνε, σου κάνουν πλακίτσες στον δρόμο, τα λες. Όπως και στη Βραζιλία. Αν και στην Κολομβία καμιά φορά γίνονται και λίγο ενοχλητικοί, να πούμε την αλήθεια. Ειδικά στην ακτή. Ναι, επιμένουν πολύ να σου πουλήσουν κάτι. Όχι, δεν πόσες φορές έχουμε μαλώσει με τους πολιτές? Ναι, δεν θέλω να το αγοράσω. Καθημερινά. Γιατί δεν θες να το αγοράσεις? Αγόρασέ το. Μα δεν θέλω. Όχι, θα το αγοράσω. Μια φορά κάποιος κουνούσε κάτι πράγματα, εγώ ήμουν κοντά στη θάλασσα. Και. Βατάρτζι. Και βασικά δεν θυμάμαι το σκηνικό, αλλά κατέληξα να κάνω κατακόρυφο και να γελάει αυτός και να κάνει και αυτός κατακόρυφο. Γενικά έχουμε περάσει τρελά πράγματα στην Κολομβία. Και θα μας μείνει αξέχαστη σαν χώρα. Πολύ αστεία χώρα. Είναι και η Βραζιλία πολύ αστεία χώρα και η Κολομβία. Βέβαια στην Βραζιλία έχουμε παρατηρήσει περισσότερο αυτό το φαινόμενο. Τους λες όχι. Λένε εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όχι είναι όχι. Δηλαδή, όχι δεν σημαίνει ναι όπως για τους Κολομβιανούς. Ενώ υπάρχει, καμιά φορά συμβαίνει και εδώ, αλλά εντάξει, σε όλες τις χώρες συμβαίνει αυτό. Να υπάρχει κάποιος που είναι ενοχλητικός, έτσι, να σε πρίζει εκεί, όχι. Ναι, άλλο να είναι ένας-δύο ενοχλητικοί, άλλο να είναι όλοι. Έτσι. Αυτό. Στην Κολομβία ήταν πολύ συνηθισμένο. Είχαμε αυτό το παράπονο. Τέλος πάντων, ήταν καλοί άνθρωποι, τους συμπαθούμε και αυτούς. Φτάσαμε, σε ποια παραλία φτάσαμε όμως? Πού είμαστε? Δεν τη λέει εδώ πέρα. Δεν τη λέει.